Γεια, με ακούτε? Πού βρίσκομαι? Έλα συνέχεια με αυτές τις ερωτήσεις. Πού νομίζεις ότι βρίσκεσαι? Δεν ξέρω, το τελευταίο πράγμα που θυμάμαι είναι ότι έπινα τον καφέ μου στο γραφείο μου. Να στο θέσω αλλιώς. Κοίτα όλο αυτό το τοπίο. Φαίνεται καθημερινό. Τώρα που το λες, όχι. Έχει κάτι το απόκοσμο. Μη μου πεις ότι πέθανα. Λυπάμαι, αλλά. Επιτέλους! Δεν φαντάζεσαι πόσες προσπάθειες έχω κάνει. Τι με σκοινιά, τι με μαχαίρια. Χαλάλι τα 150 ευρώ για το δηλητήριο. Ναι, αλλά αυτό που ήθελα να σου πω είναι ότι. Πω, τι χαρούμενος που είμαι. Ναι, το βλέπω, αλλά αυτό που ήθελα να σου πω είναι. Τι, Δεν έχεις πεθάνει. τι, Τουλάχιστον όχι ακόμα. Για να θεωρηθείς επισήμως νεκρός, πρέπει να σε περάσω από την άλλη πλευρά της γέφυρας. και γιατί δεν με περνάς? Γιατί δεν είσαι ακόμα έτοιμος. Είμαι, 5 χρόνια προσπαθώ. Και για να έχουμε καλό ερώτημα, ποιος νομίζεις ότι είσαι εσύ? Έχω πολλά ονόματα. Α, κατάλαβα. Κουκουλίτσα, γεφυρούλα, Χαρός. Θα προτιμούσα Χάρης. Ωραία λοιπόν, Χάρη. Αν δεν σε πειράζει, μπορείς να με περάσεις στην απέναντι πλευρά της γέφυρας. Λοιπόν, γιατί θες τόσο πολύ να πεθάνεις? Αυτό είναι δικό μου θέμα. Θα μου δυσκολεύσει κι άλλο τη ζωή. Μάλλον σου δυσκολεύω το θάνατο. Σωστό. Τώρα τι θα γίνει, θα με περάσεις απέναντι? Αρχίζω και βαριέμαι. Δεν είσαι ακόμα έτοιμος. Είμαι. Άιντε πάλι τα ίδια. Εξακολουθείς να θες να πεθάνεις. Ναι. Άντε κάνε το βήμα. Μου σπάσες τα νεύρα. Άντε πότε θα πάρω αυτή τη σύνταξη που μου μαζεύονται όλοι τρελοί. Σίγουρα. Απόλυτα. Έχει μία διαδικασία ο θάνατος. Πού είναι η οικογένειά μου, πού βρίσκομαι? Νέα παραλαβή. Θα ασχοληθώ αργότερα. Είναι πιο δύσκολη φράση. Γιατί αυτό είναι ζήσει. Βλέπεις, δεν χαρίζουν όλοι οι άνθρωποι τη ζωή τους. Γιατί δεν τη βλέπει. Βλέπεις ότι ζούμε και πεθαίνουμε μόνοι μας. Και οι αγαπημένοι μας? Τους βλέπουμε όσο ζούμε. Και τώρα τι? Τώρα θα διασχίσεις το δρόμο της μοναξιάς. Έτοιμος? Όχι και τόσο. Τώρα που το ξανασκέφτομαι, Με δουλεύεις? άσε με να κατεβώ να δω τους αγαπημένους μου. Γιατί με πέρασες? Για την ταξιδιωτική εταιρεία? Άσε με, δεν θα είμαι πια εγωιστής. Η τρίτικο είναι καλά. Ναι, μια απλή δηλητηρίαση είναι.